Πριν αγοράσετε καινούργια κουτιά οργάνωσης ή άλλο ένα ντουλάπι, σταματήστε λίγο. Τις περισσότερες φορές η ακαταστασία στο σπίτι ή στο γραφείο δεν είναι θέμα τεμπελιάς, χαρακτήρα ή κακής οργάνωσης. Είναι πρόβλημα σχεδιασμού. Υπάρχουν χώροι που σχεδόν δημιουργούν ακαταστασία από μόνοι τους. Και υπάρχουν χώροι που κάνουν το μυαλό να ηρεμεί επειδή έχουν σχεδιαστεί σωστά. Σήμερα θέλω να σας δείξω πως η μελετημένη διαρρύθμιση, ο σωστός σχεδιασμός και η πρόβλεψη αποθήκευσης μπορούν να αλλάξουν εντελώς την αίσθηση ενός χώρου, χωρίς απαραίτητα να μεγαλώσει ούτε ένα τετραγωνικό. Σχεδόν κάθε σπίτι ή γραφείο έχει ένα σημείο που λειτουργεί σαν μαγνήτης ακαταστασίας. Έναν πάγκο, μια καρέκλα, ένα σημείο κοντά στην είσοδο, ένα γραφείο που γεμίζει συνεχώς χαρτιά και συνήθως δεν είναι τυχαίο. Όταν δεν έχουμε προβλέψει πού θα μπουν καθημερινά αντικείμενα, αυτά αρχίζουν να καταλαμβάνουν όποιον χώρο βρουν ελεύθερο. Αυτό συμβαίνει πολύ συχνά σε λάθος διαρρυθμίσεις, σε σπίτια χωρίς λειτουργικούς χώρους αποθήκευσης ή σε γραφεία που σχεδιάστηκαν μόνο με αισθητικά κριτήρια και όχι λειτουργικά και εργονομικά. Ποιο είναι όμως το κυριότερο πρόβλημα? Ο εγκέφαλος κουράζεται από το οπτικό χάος. Ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιούμε, η συνεχής οπτική πληροφορία δημιουργεί μικρό αλλά μόνιμο στρες. Η οργάνωση είναι προσωρινή. Ο σωστός σχεδιασμός είναι μόνιμος. Και υπάρχουν κάποια πολύ συγκεκριμένα σχεδιαστικά μοτίβα που σχεδόν πάντα οδηγούν σε αυτό το αποτέλεσμα, του ακατάστατου χώρου. Ένα από τα πιο συχνά προβλήματα είναι ότι δεν έχει προβλεφθεί πού αφήνουμε προσωρινά τα αντικείμενα όταν μπαίνουμε στο σπίτι ή το γραφείο μας. Χωρίς αυτή τη ζώνη, τα αντικείμενα καταλήγουν σε τυχαία σημεία, πάγκους, καρέκλες, γραφεία και αυτό είναι η αρχή της μόνιμης ακαταστασίας. Θα σας πω στο τέλος ένα έξυπνο τρίκ που χρησιμοποιώ εγώ για τα αντικείμενα που δεν έχουν βρει ακόμη τη θέση τους. Μείνετε μαζί μου. Οι χώροι με πολλά ανοιχτά ράφια, στην κουζίνα, στο μπάνιο ή στο καθιστικό, μπορεί να δείχνουν πολύ όμορφοι στη φωτογράφηση, αλλά στην καθημερινότητα δημιουργούν μια σταθερή οπτική σύγκρουση. Γιατί κάθε αντικείμενο που μπαίνει εκεί γίνεται μέρος της εικόνας του χώρου. Και πολύ γρήγορα το αποτέλεσμα πάβει να είναι επιμελημένο και γίνεται ετερόκλητο. Πολλά σπίτια και γραφεία έχουν αποθηκευτικούς χώρους, αλλά όχι σωστά οργανωμένους. Όταν κάτι δεν είναι εύκολα προσβάσιμο, απλά δεν χρησιμοποιείται. Ψηλά, βαθιά ντουλάπια στην κουζίνα ή αποθηκευτικοί χώροι με δύσκολη πρόσβαση μένουν αναξιοποιητοί. Όταν ένας χώρος έχει πολλά διαφορετικά υλικά και χρώματα και μικρές κατακερματισμένες επιφάνειες, ο εγκέφαλος τον αντιλαμβάνεται ως πιο φορτωμένο. Ακόμα και αν είναι άδειος, δείχνει πιο χαοτικός. Ένας χώρος χρειάζεται ισορροπία. Όταν όλα είναι κλειστά, βαραίνει. Όταν όλα είναι ανοιχτά, δείχνει μπουκωμένος και ακατάστατος. Η ισορροπία είναι αυτή που δίνει την αίσθηση της ηρεμίας. Πολλοί χώροι σχεδιάζονται με βάση το πώς θα φαίνονται και όχι το πώς θα χρησιμοποιούνται καθημερινά. Και αυτό οδηγεί σε έπιπλα και διακοσμητικά που δεν βοηθούν στην καθημερινότητα. Βρίσκονται εκεί απλώς για να καταλαμβάνουν πολύτιμο χώρο. Πολλοί πιστεύουν ότι χρειάζονται μεγαλύτερο σπίτι ή μεγαλύτερο γραφείο. Αλλά πολύ συχνά το πρόβλημα δεν είναι τα τετραγωνικά. Είναι το πώς αξιοποιούνται στο σχεδιασμό και εν τέλει πώς χρησιμοποιούνται. Στους περισσότερους χώρους που ανακαινίζω ή διαρρυθμίζω υπάρχουν νεκρές γωνιές που δεν αξιοποιούνται ποτέ. Διάδρομοι που απλώς καταναλώνουν χώρο, λόγω κακής διαρρύθμισης, μεγάλα έπιπλα που μπλοκάρουν την κίνηση ή χώροι αποθήκευσης που είναι τόσο δύσχρηστοι ώστε κανείς δεν τους χρησιμοποιεί πραγματικά. Σε έναν επαγγελματικό χώρο αυτό επηρεάζει άμεσα την απόδοση, τη συγκέντρωση, ακόμα και τη διάθεση των εργαζομένων, δημιουργώντας επιπλέον στρες. Ένας χώρος μπορεί να φαίνεται όμορφος στις φωτογραφίες, αλλά να είναι εξαντλητικό στην καθημερινότητα. Εδώ έρχεται αυτό που εγώ αποκαλώ αόρατο σχεδιασμό. Οι καλύτερες λύσεις αποθήκευσης πολλές φορές δεν φαίνονται καν. Μπορεί
Ένας χρήσιμος αποθηκευτικός χώρος να κρύβεται μέσα σε έναν τοίχο, να γίνεται στοιχείο της αρχιτεκτονικής και να ενσωματώνεται στη γεωμετρία του χώρου. Και αυτό αλλάζει εντελώς την αίσθηση του περιβάλλοντος, γιατί το μάτι βλέπει ηρεμία, όχι συνεχή πληροφορία. Σε κατοικίες αυτό μπορεί να σημαίνει σχεδιασμός custom επίπλων, αξιοποίηση μιας εσοχής ή ενός προβληματικού σημείου του χώρου, όπως μια κολόνα, ή μια σύνθεση που εξαφανίζει τα καθημερινά αντικείμενα. Σχεδιάζουμε λύσεις που εξοικονομούν τετραγωνικά χωρίς να βαραίνουν το μάτι. Συχνά η αποθήκευση μοιάζει με διακοσμητικό πάνελ ή τοίχο, αλλά κρύβει μέσα της πολλά χρήσιμα και άχρηστα. Σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον η οπτική ηρεμία είναι ίσως ακόμη πιο σημαντική και για εμάς και για τους πελάτες μας. Τα κλασικά ντουλάπια εξαφανίζονται και γίνονται μέρος της αρχιτεκτονικής, κρύβοντας όλη την ακαταστασία που δημιουργεί στρες. Ο εγκέφαλος χρειάζεται οπτική ησυχία για να συγκεντρωθεί και να αποδώσει. Όταν κάθε αντικείμενο έχει τη θέση του από τον σχεδιασμό, ο χώρος σταματά να σας ζορίζει. Κερδίζετε χρόνο, κερδίζετε ελεύθερο χώρο και κυρίως μειώνεται η αίσθηση της πίεσης μέσα στην καθημερινότητα. Γιατί ο σωστός σχεδιασμός δεν είναι πολυτέλεια. Είναι κάτι που επηρεάζει καθημερινά. Τη συγκέντρωση, την ηρεμία, τη λειτουργικότητα, τη διάθεσή μας μέσα σε έναν χώρο. Αν αισθάνεστε ότι ο χώρος σας κουράζει ή σας πνίγει, ίσως δεν χρειάζεστε περισσότερη οργάνωση. Ίσως χρειάζεστε μια διαφορετική ματιά στον ίδιο σας τον χώρο. Ως αρχιτέκτον, με ειδίκευση στην ψυχολογία του χώρου, σχεδιάζω κατοικίες και επαγγελματικούς χώρους που δεν είναι μόνο όμορφοι, αλλά λειτουργούν πραγματικά για τους ανθρώπους που ζουν και εργάζονται μέσα σε αυτούς. Αν ετοιμάζεστε να ανακαινήσετε το σπίτι ή την επιχείρησή σας και θέλετε χώρους που παραμένουν τακτοποιημένοι από μόνοι τους, χωρίς να θυσιάσετε την αισθητική τους, μπορούμε να σχεδιάσουμε μαζί την ιδανική λύση. Η σωστή αρχιτεκτονική μελέτη είναι επένδυση που σας επιστρέφει τετραγωνικά και ηρεμία. Τέλος, το τρίκ οργάνωσης που σας υποσχέθηκα. Στο σπίτι και το γραφείο μου υπάρχει συγκεκριμένη θέση για το κάθε τι. Αφού χρησιμοποιήσω κάτι, επιστρέφει στην καθορισμένη θέση του. Πιστέψτε με, είναι μετρημένες οι στιγμές στη ζωή μου που έχασα χρόνο ψάχνοντας κάτι. Υπάρχουν όμως κάποια αντικείμενα που δεν έχουν βρει ακόμα τη θέση τους. Γι' αυτά έχω προβλέψει σε κάθε χώρο ή δωμάτιο ένα ντουλάπι ή σιρτάρι. Εκεί θα μπουν πρόχειρα μέχρι να βρουν τη θέση τους ή τελικά να πεταχτούν. Μια φορά το χρόνο ή και πιο αραιά θα ασχοληθώ με την τακτοποίηση των κρυφών αυτών ακατάστατων αποθηκευτικών χώρων. Ποιο είναι το δικό σας σημείο μαγνήτης ακαταστασίας? Ο πάγκος της κουζίνας, το μικρό και δύσχριστο επιπλάκι εισόδου, η καρέκλα στο υπνοδωμάτιο ή το εφεδρικό γραφείο στο χώρο εργασίας? Πείτε μου στα σχόλια.